Ο χορός του Απριλίου, το βασίλειο των 12 ψιθύρων. Στο βασίλειο της Αιθερίας, ο Απρίλιος του 2026 δεν ήρθε με ψίθυρο, αλλά με μια βαθιά ανάσα αλλαγής. Ο Αυριλιανός ένιωσε το βάρος των παλιών εποχών να γλιστρά από τους ώμους του καθώς έκλεινε την τεράστια σιδερένια πύλη, ολοκληρώνοντας έναν μακρύ κύκλο καθηκόντων. Λίγο πιο πέρα η θάλασσα καθόταν ακίνητη σε έναν βράχο καλυμμένο με βρύα. Δεν βιαζόταν, ήξερε πως για να καταλάβεις το μέλλον πρέπει πρώτα να παρατηρήσεις τη σιωπή του παρόντος. Μέσα στη μεγάλη βιβλιοθήκη, ο Γεδεών ξετύλιξε έναν πάπυρο που έλαμπε σαν φως φεγγαριού. Αναζητούσε την αλήθεια ανάμεσα στις γραμμές, απορρίπτοντας τα ψέματα που είχαν θολώσει την κρίση του βασιλείου. Την ίδια ώρα, στις όχθες του ασημένιου ποταμού, η Καλίστη άφηνε τον παλιό, φθαρμένο της μανδύα να παρασυρθεί από το ρεύμα. Κάθε ίνα που απομακρυνόταν την έκανε να νιώθει πιο ανάλαφρη, έτοιμη να αναγεννηθεί στα καθαρά νερά. Στην ψηλότερη κορυφή, ο Λεωνίδας σήκωσε το χρυσό του σκύπτρο. Η ώρα της ηγεσίας είχε φτάσει και το βλέμμα του ήταν σταθερό πάνω από τις στέγες της πόλης. Κάτω στην κοιλάδα, η Εσπερία στεκόταν κάτω από μια αρχαία ιτιά. Ένας φτερωτός καθοδηγητής, ένα πνεύμα του δάσους, της ψιθύριζε μαθήματα υπομονής και σοφίας που κανένα βιβλίο δεν θα μπορούσε να διδάξει. Η Λιώρα κρατούσε ένα κρυστάλλινο φιαλίδιο γεμάτο με το φως των άστρων, σκορπίζοντας ελπίδα στις πληγωμένες γωνιές της Αιθερίας. Η θεραπεία δεν ήταν εύκολη, αλλά ήταν απαραίτητη. Πλάι της ο Σόρεν κρατούσε ψηλά τη σημαία της νίκης. Είχε οδηγήσει τους συντρόφους του μέσα από το λαβύρινθο των σκιών και τώρα το μονοπάτι προς το θρίαμβο ήταν επιτέλους ανοιχτό. Ξαφνικά, ο πύργος των ψευδαισθήσεων άρχισε να τρέμει. Ο Σίλας παρακολουθούσε τις πέτρες να γκρεμίζονται, νιώθοντας την ανακούφιση της κατάρρευσης κάθε λάθους που είχε χτιστεί με φόβο. Μέσα στο απόλυτο σκοτάδι που ακολούθησε, ο Κέλουμ προχώρησε χωρίς δισταγμό. Δεν χρειαζόταν τα μάτια του, η διαίσθησή του ήταν μια εσωτερική πηξίδα που έκαιγε δυνατά στο στήθος του. Ο Ζήνων ένιωσε τους κρίκους των αόρατων δεσμών του να σπάνε ένας-ένας. Η ελευθερία ήταν ένας κρύος αλλά ζωογόνος άνεμος που τον καλούσε να πετάξει μακριά από το παρελθόν. Την ίδια στιγμή η Πελαγία άγγιξε το χώμα με τα δάχτυλά της. Εκεί που υπήρχε μόνο ξερή γη, άρχισαν να ξεφυτρώνουν λουλούδια με χρώματα που κανείς δεν είχε ξαναδεί, ανθίζοντας κάτω από τη δική της δημιουργική πνοή. Ο Αυριλιανός και ο Σίλας συναντήθηκαν στα ερείπια του παλιού κόσμου. Κοίταξαν τις πέτρες του πύργου και την κλειστή πύλη. «Κάθε τέλος είναι μια υπόσχεση», ψιθύρισε ο Σίλας. Ο Αυριλιανός έγνεψε καταφατικά, καταλαβαίνοντας πως η κατάρρευση των ψευδαισθήσεων ήταν το μόνο θεμέλιο πάνω στο οποίο μπορούσαν να χτίσουν την αλήθεια τους. Ο Λεωνίδας πλησίασε τη Λιώρα ζητώντας τη συμβουλή της. «Η δύναμη χωρίς γιατριά είναι τυραννία», του είπε εκείνη, προσφέροντάς του ένα μέρος από το φως των άστρων της. Μαζί, ο ηγέτης και η θεραπεύτρια άρχισαν να σχεδιάζουν την ανοικοδόμηση της Αιθερίας, συνδυάζοντας το σπαθί με την ευσπλαχνία. Ο Ζήνων και η Πελαγία στάθηκαν στην άκρη ενός γκρεμού κοιτάζοντας τον νέο κήπο που είχε δημιουργηθεί. «Είσαι ελεύθερος να πας οπουδήποτε», είπε η Πελαγία, «αλλά ο κόσμος που ανθίζει σε χρειάζεται για να τον προστατέψεις». Ο Ζήνων χαμογέλασε συνειδητοποιώντας ότι η αληθινή ελευθερία βρίσκεται στην επιλογή να δημιουργείς κάτι όμορφο. Καθώς ο ήλιος του Απριλίου του 2026 ανέτελε, ο Αυριλιανός και η Πελαγία στάθηκαν μαζί στην κορυφή του λόφου. Ο κύκλος είχε κλείσει και ένας νέος είχε αρχίσει να ανθίζει. Οι 12 ήρωες είχαν ο καθένας το δικό του ρόλο, και το βασίλειο δεν ήταν πια το ίδιο. Ήταν ζωντανό, αληθινό και γεμάτο φως.